αδελφοί μου, η Εκκλησία μας τιμά τη μνήμη ενός Αγίου. Τιμά η Εκκλησία μας, που είναι Εκκλησία των Αγίων, όλους εκείνους που έζησαν σύμφωνα με το θέλημα του Θεού και άφησαν στον κόσμο ένα φωτεινό παράδειγμα αρετής και αγιότητος. Ο Άγιος που σήμερα τιμάει η Εκκλησία είναι κανένας ερημίτης που βρίσκεται στις οπές και στις σπηλιές του Αγίου Όρους, όχι. Βεβαίως εκεί υπάρχει η αγιότητα και οι άνθρωποι ασκούνται στην αρετή και έχουν σαν αντικειμενικό σκοπό στη ζωή τους να ζήσουν σύμφωνα με το θέλημα του Θεού. Τότε τι είναι, δεν είναι. Μήπως είναι κανένας βοσκός? Μα είναι δυνατόν ένας βοσκός να είναι Άγιος? Βεβαίως. Έχουμε και βοσκούς Αγίους. Μήπως είναι κανένας άσημος εργάτης από αυτούς που πετάμε στο δρόμο εμείς τις ημέρες αυτές? Ούτε, αδελφοί μου, άσημος εργάτης, αλλά είναι ένας Άγιος που είναι γνωστός σε όλους μας. Είναι στρατιωτικός. Μα είναι δυνατόν? Και όχι στρατιωτικός μόνον, αλλά είναι φρούραρχος της Θεσσαλονίκης. Και ζει πότε? Όχι τώρα στις ημέρες μας, που ο στρατός μας είναι φιλόχριστος, αλλά ζει σε μια εποχή που η ειδωλολατρία οργιάζει και οι στρατιώτες του είναι ειδωλολάτρες και οι προστάμενοι του είναι ειδωλολάτρες και αυτός είναι χριστιανός. Βλέπετε, ο χριστιανός είναι το άνθος που ριζώνει παντού και στις ψηλές κορυφές των ωραίων θα συναντήσουμε σπανιότατα άνθη, αλλά και κάτω στις ρεματιές και στα χαμηλά στρώματα με ταπεινά διακονήματα υπάρχουν Άγιοι. Δηλαδή η αγιότητα δεν είναι, αδελφοί μου, ελαχίστων ανθρώπων προνόμιων, αλλά είναι εντολή του Θεού. Άγιοι γίνεσαι καθώς εγώ Άγιος είμαι. Έσαστε Άγιοι. Δηλαδή όλοι μας πρέπει να γίνουμε Άγιοι. Και ο σημερινός εορταζόμενος Άγιος ήταν στρατιωτικός. Ήταν φρούραρχος της Θεσσαλονίκης και είχε στρατιώτες ειδωλολάτρες. Ήταν δίκαιος, ήταν ενάρετος, ήταν ειλικρινής, ήταν έντιμος, αγαπούσε τους στρατιώτες, τους κατηχούσε, τους δίδασκε με το παράδειγμά του, με την αρετή του, με την υπομονή του, με την ειλικρίνειά του. Και
έντονη την αγωνία, να τους κάνει πιστούς ανθρώπους. Αλλά ξέρετε όμως, οι θέλοντες ευσεβώς ζήν εν Χριστώ Ιησού διωχθήσονται. Όποιος θέλει να είναι χριστιανός, να ετοιμάζεται για το διωγμό. Ο χριστιανός είναι βαρύς και βλεπόμενος, γιατί με την παρουσία του ελέγχει, διδάσκει και χωρίς να το αντιλαμβάνεται δημιουργεί εχθρούς. Ο χριστιανός λοιπόν που θέλει να έχει συνέπεια στη ζωή του θα διωχθεί. Άλλωστε ο κάθε χριστιανός και ο κάθε Άγιος της Εκκλησίας μας είναι ένας στρατιώτης. Εμείς όλοι που είμαστε εδώ και όσοι αποσιάζουν και βρίσκονται κάπου αλλού, ανήκουμε στη στρατευωμένη Εκκλησία. Έχουμε τη στρατευωμένη Εκκλησία και την θριαμβεύουσα. Εμείς οι ζώντες και στην γη αυτή νικούντες είμαστε στρατιώτες του Χριστού. Και το Ευαγγέλιο μας διδάσκει και μας λέγει κακοπάθησον ως στρατιώτης Ιησού, ως καλός στρατιώτης Ιησού Χριστού. Και ουδής στρατευόμενος ασχολείται με τις το βίο πραγματείες ή να το στρατολογήσαντι αρέσει. Είμαστε στρατιώτες του Χριστού. Αυτό σημαίνει ότι είμαστε Σπαρτιάτες, όχι ειδωλολάτρες, αλλά είμαστε μαχητές, είμαστε αγωνιστές, είμαστε ειλικρινείς και αγωνιζόμεθα προς όλα τα πεδία της ζωής μας. Και αυτός που είναι δίπλα μας είναι ο αδελφός μας, δεν είναι ο εχθρός μας, είναι η εικόνα του Θεού. Είμαστε λοιπόν στρατιώτες και η στρατιωτική ζωή είναι συνδεδεμένη με την κακουχία. Δεν είναι κολέγιο ο στρατός. Βλέπετε, γι' αυτό αδελφοί μου, να προσεύχεσαι ιδιαίτερα για τα στρατευμένα παιδιά της πατρίδος μας που αγρυπνούν στις κορυφές των ωραίων και πετούν στους αιθέρες και φρουρούν την Ελλάδα. Να προσεύχεστε για το φυρό Χριστό στρατό μας, που είναι τα παιδιά μας, είναι το καμάρι μας, είναι η ελπίδα μας, είναι η ασφάλειά μας, ιδιαιτέρως στις ημέρες αυτές. Ο νοών νοήτο. Παιδιά της στρατευωμένης Εκκλησίας, όταν από τον κόσμο αυτό φύγουμε, θα ανήκουμε στην Εκκλησία και πάλι, αλλά στη θριαμβεύουσα, όπου οι δίκαιοι και οι Άγιοι και οι μάρτυρες και οι ασκητές και οι αγωνιστές και αυτοί που έζησαν θεοφελή βίο επάνω στο φρούδι αυτό της γης. Είμαστε λοιπόν στρατιώτες της στρατευωμένης Εκκλησίας, αλλά να ξέρετε πως ο στρατηγός μας της Θεσσαλονίκης είναι ο Άγιος Δημήτριος. Κατηχούσε, δίδασκε, πλησίαζε τα παιδιά, τα έδινε ελπίδα, τα έδινε θάρρος, ήταν έντιμος στη διοίκηση, αλλά προπαντός ήταν χριστιανός. Και οι διάφοροι σπιούνοι και αυτοί που βρίσκονται κοντά στα υψηλά και μεγάλα πρόσωπα τον κατήγγυλαν ότι είναι χριστιανός. Και ήταν τότε ο Διοκλητιανός και ο Μαξιμιανός που κυβερνούσαν και του λένε τι είναι αυτά που μας κάνεις. Τον καλεί ο Διοκλητιανός και του λέγει εγώ σε έδωσα παράσημα, σε έδωσα εξουσία. Α, του λέγει
βασιλιά μου, εγώ σε υπηρέτησα και τα στήθια αυτά που είναι γεμάτα από παράσημα τα πήρα με την ανδρεία μου, με τον αγώνα μου, με τις μάχες μου και όχι χατηρικά. Αλλά όμως είμαι χριστιανός και πιστεύω σε ένα άλλο βασιλιά, στον αιώνιο βασιλέα, τον βασιλέα των βασιλευόντων και τον Κύριον των κυριευόντων. Και τον κλείνουν, τον ξυλώνουν τα γαλόνια και τον κλείνουν στη φυλακή. Και εκεί, αδέρφια μου, τι έγινε? Να σας πω τι έγινε. Αυτό που ξέρετε κι εσείς από τα συναξάρια της Εκκλησίας μας, ότι στη Θεσσαλονίκη γινότανε αθλητικοί αγώνες όπως σήμερα. Όπως σήμερα. Ναι, όπως σήμερα. Ναι. Την πρώτη θέση κατέχουν οι αθλητικοί αγώνες. Η μπάλα. Ο Θεός των ημερών μας. Και μετά όλα τα άλλα τα προβλήματα μας. Και τότε παρουσιάζεται στο στάδιο ο Λιέος, ένας γίγαντας, και προκαλεί και λέγει: οι χριστιανοί, αν θέλουν να αποδείξουν τη μεγαλειότητα της πίστεως αυτών και την ανωτερότητα, να έρθει εδώ να αγωνιστεί. Και πήγε ένας Νέστορας, ένας μικρός, τρέχει εκεί στη φυλακή που ήταν ο Δημήτριος ο Έγκλειστος. Το αναγγέλει το γεγονός και το λέγει: πήγαινε, παιδί μου, θα αγωνιστείς υπέρ Χριστού και υπέρ Χριστού θα μαρτυρήσεις. Πήγε, αγωνίστηκε, πάλεψε, νίκησε το Λιαίο, όπως νίκησε και κάποιος άλλος Νέστορας νίκησε τους Λιαίους. Και όταν έμαθαν ότι ο δάσκαλος του Νέστορος είναι εκείνος που έδωσε δύναμη, αποκεφαλίζουν και τον διδάσκαλο μαζί και τον Νέστορα, και είναι αμφότεροι μάρτυρες. Ο δε μέγας και στρατηγός της Θεσσαλονίκης είναι ο μεγαλομάρτης Δημήτριος ο Μυροβλήτης. Σήμερα εορτάζει η Θεσσαλονίκη. Σήμερα εορτάζει η Θεσσαλονίκη τον Άγιό της. Και αυτός ο Άγιος Δημήτριος συνεχίζει να φρουρεί, να φυλάγει και να προστατεύει την πόλη, η οποία ονομάζεται πόλη του Αγίου Δημητρίου. Αλλά θα σας πω και για άλλον Νέστορα. Κοντά στο 40 ήμασταν, όταν κάποιοι Λιαίοι τόλμησαν να βεβαιώσουν τα ιερά μας εδάφη του ναζισμού και του φασισμού, τότε πάλι ένας Νέστορας, χωρίς δυνάμεις, χωρίς οπλισμούς, χωρίς εξουσίες, εκατομμύρια εκείνοι. Και όμως ο Νέστορας, ο ελληνικός λαός, ο ελληνικός στρατός έδωσε μάχες και απέδειξε ότι η Ελλάδα, μικρή μεν, ισχυρή δε, προστατευμένη και ευλογημένη από το Θεό, νικά και θα νικά πάντοτε. Και πάλι θα νικήσουμε, αδέρφια μου. Εμείς θα νικήσουμε. Η Ελλάδα δεν σβήνει, δεν πεθαίνει ποτέ. Και να επανερχόμεθα. Σήμερα γιορτάζει και η Θεσσαλονίκη τα ελευθεριά της. Σαν σήμερα το 1912 ο δαυνοσταφής ελληνικός στρατός εισέρχεται θρεμβευτικά στην πόλη των Θεσσαλονικαίων και ο Τούρκος διοικητής παραδίδει την πόλη στον ένδοξο ελληνικό στρατό, στο φιλόχριστο ελληνικό στρατό. Και η Θεσσαλονίκη παραμένει στην Ελλάδα. Την εποφθαλμιούν, τη ζηλεύουν, τη βλέπουνε στο μεγαλείο που βρίσκεται, αλλά δεν μπορούν να την πειράξουν, γιατί ο Άγιος Δημήτριος, ο Μυροβλήτης, φυλάγει την πόλη, προστατεύει την πόλη
και με την Αγία του ζωή διδάσκει τους πιστούς των ημερών μας. Και τώρα, τι και τώρα, αδέρφια μου, ένα τώρα υπάρχει. Στις δύσκολες αυτές οι μέρες που διερχόμεθα όλοι μας, να σταθούμε ενωμένοι, να κατεβάσουμε τον ουρανό στη γη, ειλικρινά όλοι μας να μετανοήσουμε και να δώσουμε την μαρτυρία και την ομολογία της πίστεως, και θα δείτε, η Ελλάδα πέρασε δύσκολες μέρες, πέρασε φρικτές μέρες, αλλά όμως δεν χάθηκε. Ζει και θα ζει στους αιώνες των άπαντα, διότι είναι χώρα ευλογημένη και ο λαός μας, ο λαός ο μαρτυρικός, ο λαός ο προδομένος, ο λαός ο εγκατελειμμένος θα δώσει τη μάχη του και θα είναι νικηφόρος, όπως θέλουμε όλοι μας να ελπίζουμε. Όσοι σήμερα, τελείωσα αδερφοί μου, όσοι σήμερα εορτάζετε την προσωπική σας ότι έχετε, δηλαδή να είστε ευλογημένοι, να ζήσετε χρόνια πολλά και ο Άγιος Δημήτριος να προστατεύει και να διαφυλάσει εσάς, τις οικογένειές σας και το έθνος ημών. Αμήν.